Επιστρέψαμε στα καθέκαστα. Η πρώτη μου καλεσμένη για σήμερα είναι η Βασιλική Σωτηροπούλου και θα συζητήσουμε με αφορμή την δράση της Tulip Tree, της οποίας είναι συνιδρύτρια, καθώς και της εκδήλωσης της, αυτές τις ημέρες, κύριε της Σωτηροπούλου. επερχόμενης χορευτικής παράστασης, ναι, την Κυριακή. Έχουμε ωραία εκδήλωση χορού για καλό σκοπό. Πολύ γρήγορα να σας αναφέρω πως έχουν συνεργαστεί με το δίκτυο εκπαιδευτηρίων μοντεσοριανής αγωγής Happy Hearts της Ρουάντα. Πόσο θα ήθελα πραγματικά κάποια στιγμή στη ζωή μου να με αξιώσει η ζωή για να βρεθώ εκεί ανάμεσα σε αυτά τα παιδάκια που κάθε φορά που τα βλέπω τόσο χαρούμενα με το ελάχιστο της προσφοράς. Τι μπορούμε να κάνουμε για αυτά τα παιδιά, τι μπορούμε να κάνουμε για τις υποβαθμισμένες χώρες, είναι καταπληκτικό. Δεν ξέρω τι κάνουμε. Εσείς όμως με την Tulip Tree τα έχετε καταφέρει. Πείτε μου λίγο καταρχήν για αυτή την εμπειρία σας. Κοιτάξτε, και εμείς ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και για τη φιλοξενία και εσάς προσωπικά και το κανάλι που μας δίνετε το βήμα να πούμε την εμπειρία μας. Μα είναι δυνατόν να μην ακούγονται αυτά τα πράγματα. Και να προσελκύσουμε και περισσότερο κόσμο. Γιατί και εμείς ξεκινήσαμε, όταν λέω εμείς, εννοώ εγώ και η αδερφή μου, ξεκινήσαμε σαν τουρίστριες να επισκεφθούμε τη Ρουάντα από περιέργεια, να δούμε, να γνωρίσουμε και να βιώσουμε κάτι διαφορετικό από πολιτισμό της, τα χρώματά της. Ακριβώς. Λοιπόν, και απλά ερωτευτήκαμε τη χώρα, ήρθαμε σε επαφή με τα παιδιά, με τα σχολεία, θέλαμε κάτι να προσφέρουμε και από εκεί που νομίζαμε ότι είναι μια εμπειρία που θα ζήσουμε μία φορά στη ζωή μας, γιατί δεν αξιώνεσαι ένα τόσο μεγάλο ταξίδι να το κάνεις πολύ συχνά, έχουμε βρεθεί τώρα να οργανώνουμε το 4ο ταξίδι. Όπου πηγαίνετε μόνοι σας σαν αποστολή με την Tulip Tree. Δεν πάμε μόνες μας πια. Πάμε μαζί με δωρητές και υποστηρικτές, με ομάδες φίλων. Συνήθως δεν ξεπερνάμε τα 10-12 άτομα. Είναι ελεύθερος όποιος θέλει να έρθει μαζί μας, αρκεί να συμφωνεί με τους χρόνους, τα κόστη, το τι θα κάνουμε. Πείτε μου λίγο ενδεικτικά πόσες μέρες διαρκεί το ταξίδι και τι κόστος απαιτείται. Εμείς συνήθως διοργανώνουμε ένα ταξίδι των 9 ημερών, στο οποίο φροντίζουμε να εντάξουμε και 2-3 μέρες στενή επαφή και με τα σχολεία και με τις εθελοντικές δράσεις που κάνουμε, αλλά επειδή είναι ένα ταξίδι ζωής, εντάσσουμε και κάποια πράγματα γνωριμίας με τη χώρα, τον πολιτισμό, τη φύση. Προφανώς. Έτσι, είναι μια πανέμορφη χώρα, πανέμορφη, ασφαλής και πεντακάθαρη. Το τονίζω. Και το ασφαλής και το πεντακάθαρη, το οποίο μας εξέπληξε. Οργανώνουμε λοιπόν 8 ημέρα, 9 ημέρα, αναλόγως του ενδιαφέροντος του group μας, ας πούμε, της ομάδας. Προσπαθούμε να στηρίζουμε μόνο τοπικές επιχειρήσεις. Δεν θέλουμε να μένουμε σε ξενοδοχεία, αλυσίδες ευρωπαϊκού, δυτικού τύπου κτλ. Μα αν είναι τώρα να πας στη Ρουάντα και να μείνει σε πεντάστερο, δεν έχει πολύ νόημα. Πώς θα καταλάβεις. Και έχει και πολλά. Πώς θα καταλάβεις όμως τη ζωή εκεί. Σωστά. Εμείς στηρίζουμε ξενώνες και ξενοδοχεία που είναι τοπικών συμφερόντων. Τώρα το Σεπτέμβριο που θα πάμε, επιλέξαμε ένα μικρό ξενοδοχιάκι, νομίζω έχει 10 δωμάτια μόνο και το οποίο το λειτουργεί ένας συνεταιρισμός γυναικών. Ψωνίζουμε από συνεταιρισμούς και εν πάση περιπτώσει προσπαθούμε να τονώσουμε πέρα από τις δωρεές που κάνουμε για τα παιδιά σε συγκεκριμένα σχολεία που συνεργαζόμαστε, προσπαθούμε να τονώσουμε τις τοπικές επιχειρήσεις. Φυσικά. Από αυτούς αγοράζουμε. Οι τιμές που κυμαίνονται περίπου. Κοιτάξτε, ποιες τιμές από όλες. Οι τιμές, ας πούμε, των πορικών. Είναι πολύ φτηνότερα από ό,τι είναι στην ελληνική πραγματικότητα ή είναι. Γιατί μπορεί να είναι και ισότιμα. Εξαρτάται, θα σας πω, εξαρτάται τα προϊόντα. Δηλαδή, θα σας πω ενδεικτικά ότι κάποιοι φίλοι από εκεί μας παρακάλεσαν να φέρουμε από την Θεσσαλονίκη φανελάκια και εσώρουχα για τα παιδιά τους, γιατί είναι όλα εισαγόμενα και είναι υπερδιπλάσια του κόστους της Ελλάδας. Ναι, δεν μιλάω για τα προϊόντα τα οποία είναι παραγόμενα από βιομηχανίες. Μιλάω για τα φρούτα, τα λαχανικά, κάτι που βρίσκεται σε αφωνία στη Ρουάντα. Ναι, αυτά είναι πολύ φθηνά, είναι πάρα πολύ προσιτά. Οι μπανάνες, ας πούμε, φρούτα, ντομάτες, αβοκάντο, ανανάδες. Τι να σας πω, είναι απίστευτος ο πλούτος σε φρούτα. Αυτά είναι πολύ φθηνά. Τα εστιατόρια όμως είναι φθηνότερα από την Θεσσαλονίκη φυσικά. Τα ευρωπαϊκά εστιατόρια ή τα εστιατόρια τα local, ας πούμε. Και τα local. Δεν τρώμε σε ευρωπαϊκά. Εμείς προτιμούμε πάντα σε local να πηγαίνουμε. Βέβαια, εξαρτάται που θα πας, αλλά μπορείς με 10 ευρώ την ημέρα να περάσεις μια χαρά. Στην πρωτεύουσα Κιγκάλι. Με 10 ευρώ την ημέρα, με 15, αναλόγως τι θέλεις να κάνεις.
Νομίζω ότι το ταξίδι αυτό, το λιγότερο που μπορεί να απασχολεί κάποιον, είναι αν θα του βγει οικονομικό ή όχι. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι πας για την εμπειρία. Και πας για να προσφέρεις, δεν πας για να εξοικονομήσεις χρήματα. Κοιτάξτε, είναι μια συγκλονιστική εμπειρία. Εγώ την έχω ζήσει στο έπακρο, γιατί και σαν επάγγελμα είμαι κοινωνική λειτουργός, δηλαδή το έχω από πολύ παλιά βιώσει αυτό το συναίσθημα της προσφοράς, το οποίο σε κάνει, πέρα από τα άλλα, και άλλο άνθρωπο. Εγώ θεωρώ ότι σε κάνει και καλύτερο άνθρωπο. Γυρίζεις πίσω και να αναθεωρείς προτεραιότητες, τον τρόπο ζωής σου, τις ανάγκες εντός εισαγωγικών που υποτίθεται ότι έχεις. Αυτά που θεωρείς απαραίτητα και που βλέπεις ότι στερούνται πόσιμου νερού, ας πούμε, μερικές περιοχές, και εσύ μπορεί να έχεις 7 τσάντες. Που η μία δημιουργεί ένα πηγάδι για πόσιμο νερό. Ακριβώς. Αυτά είναι τα καταπληκτικά. Ακριβώς. Και γι' αυτό έχουμε ξεκινήσει την πρώτη μας δράση από τη Ρουάντα, γιατί τα κόστη είναι πάρα πολύ μικρά. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι με 7 ευρώ ένα παιδί μπορείς να εξασφαλίσεις για ένα παιδί την πρόσβαση στην ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Με 7 ευρώ το χρόνο. Έτσι, οπότε καταλαβαίνετε ποια είναι τα κόστη. Αν δεν υπήρχε UNICEF, ξέρετε, τα παλιότερα χρόνια βέβαια. Τώρα μιλάμε για άλλου τύπου δράσεις. Υπάρχει ακόμα η UNICEF. Δεν θα ξέραμε κιόλας αυτά. Σωστά. Τότε. Σωστά. Τώρα πια έχει ευθυνιστεί ο κόσμος. Άλλου τύπου δράσεις. Και να σκεφτείτε ότι η Ρουάντα είναι μια χώρα η οποία φέτος κλείνει 30 χρόνια από τη γενοκτονία που την ισοπαίδωσε. Βέβαια. Έτσι, ισοπεδώθηκε, αλλά τώρα αυτή τη στιγμή είναι μια αναπτυσσόμενη. Κομμένα χέρια, κομμένα μέλη. Τώρα μιλάμε για τέτοιες καταστάσεις. Μιλάμε για συγκλονιστικές καταστάσεις. Συγκλονιστικές καταστάσεις. Ήταν και 2 δημοσιογράφοι από την Ελλάδα που κάλυψαν τότε τη γενοκτονία. Η Λιάννα Κανέλη και ο Ντίνος και ο Ντινόπουλος. Λοιπόν, και νομίζω έχουν γράψει και βιβλίο. Αν δείτε τη σημερινή Ρουάντα, θα εκπλαγείτε πάρα πολύ ευχάριστα. Άρα η δράση σας και ο χορός, η παράσταση χορού που οργανώνετε είναι για φιλανθρωπικό σκοπό, προκειμένου να συγκεντρώσει χρήματα και να τα πάτε μετά μέσω του. Ακριβώς αυτό. Μέσω της Τουλιπτρή. Μέσω της Τουλιπτρή. Τώρα ολοκληρώθηκε η εικόνα. Έτσι. Γιατί με μάλωσαν, γιατί δεν έχουμε πλάνα και έχετε δίκιο, παιδιά. Έπρεπε ουσιαστικά να επικεντρωθούμε σε αυτό, αλλά με την κυρία Σωτηροπούλου είπαμε ότι θα μιλήσουμε για την εκδήλωση. Το ότι προέκυψε να συζητήσουμε για τη Ρουάντα και όχι την εκδήλωση. Εντάξει. Δίνουμε. Το πατήσαμε. Εντάξει, δεν πειράζει. Οπότε έχουμε ευκαιρία να ξανάρθουμε. Ευκαιρίες βρίσκουμε. Πολύ σωστό. Τώρα που οργανώνουμε το ταξίδι μας, πριν το Σεπτέμβριο θα ξανάρθουμε να σας πούμε τι θα κάνουμε. Ωραία, και τι θα μπορούσε να κάνει κάποιος που θα ενδιαφερόταν να έρθει μαζί μας. Μακάρι να μπορούσα να έρθω μαζί σας στην αποστολή. Είναι από τα λίγα πράγματα που πραγματικά. Έρθετε, γιατί να μην έρθετε. Τώρα 9 μέρες στη Ρουάντα, την ώρα που ανοίγουν τα σχολεία, αυτό είναι το πρόβλημά μου. Και ξεκινάει και η τηλεοπτική περίοδος. Αυτό είναι ένα θέμα. Αλλά επειδή πάρα πολλοί μας ζητάνε να επισκεφθούν τα σχολεία και εμείς συνεργαζόμαστε με αυτό το μοντεσοριανό εκπαιδευτικό φορέα, το Ίδρυμα, προσπαθούμε να συνδυάσουμε όλα τα ενδιαφέροντα. Εν πάση περιπτώσει, εμείς θα πάμε και τις δωρεές. Καλούμε τον κόσμο την Κυριακή να έρθει σε αυτή τη χορευτική παράσταση. Μεθαύριο, 2 η ώρα το μεσημέρι. Λοιπόν, θα γίνει στο Αθήνεων, στο Κινηματοθέατρο Αθήνεων. Ωραία. Εδώ. Θέλω να πω όμως 2 λόγια για αυτούς τους καταπληκτικούς ανθρώπους που εμπνεύστηκαν και που οργανώνουν αυτή την παράσταση. Τον Κώστα τον Καφαντάρη από τις σχολές χορού Καφαντάρη και τη Χριστίνα τη Γεννουλοπούλου από το Tri Body Studio. Είναι οι χορηγοί μας, αυτοί το οργανώνουν. Μπράβο τους. Μαζί με το Σύλλογο Χορού Σύνδου. Λοιπόν, τα παιδιά τους, οι μικρές και οι μικροί μπαλαρίνες και μπαλαρίνοι, νομίζω έχουν ετοιμάσει γύρω στις 25 με 30 χορογραφίες. Και αυτά τα παιδιά θα βγουν να χορέψουν και να παρουσιάσουν το πρόγραμμά τους. Ωραιότατα. Το εισιτήριο θα είναι 10 ευρώ. Και φανταστείτε τώρα, με βάση τα κόστη που σας έδωσα πριν, τι μπορείς να κάνεις με ένα εισιτήριο. Να σώσεις σίγουρα, όχι να σώσεις, να προσφέρεις ιατροφαρμακευτική περίθαλψη ετήσια για ένα παιδί στη Ρουάντα και μένουν και 3 ευρώ για να. Σίγουρα. Τώρα ξέρετε τι θέλουμε να κάνουμε το Σεπτέμβριο που θα πάμε. Για πείτε μου. Θα αγοράσουμε σαγιονάρες, παντόφλες, παπουτσάκια, αυτά τα πλαστικά που φοράμε και εμείς στη θάλασσα. Για 100 παιδιά. 3 δολάρια. Τι λέτε τώρα. 3 δολάρια το ένα. Το ζευγάρι. Το ζευγάρι. Να, τώρα καταλάβατε τι γίνεται. Πόσο εύκολα μπορείς να βοηθήσεις και πόσο. Δεν ξέρω τώρα. Δεν έχω τολμήσει να το πειράξω αυτό το κομμάτι μέσα στο μυαλό μου και στην ψυχή μου, γιατί ξέρετε,
Είναι αντικρουόμενα τα συναισθήματα. Δηλαδή, υπάρχουν και αυτοί που θα σου πούν καλά. Δεν έχουμε παιδάκια στην Ελλάδα που πεινάνε και εσύ πας και τα δίνεις στη Ρουάντα. Τι να κάνουμε, αυτό μας κινητοποιεί και μας ευαισθητοποιεί, εκεί θέλουμε να το δώσουμε. Δηλαδή υπάρχει και αυτό το νοχικό. Παιδάκια που δεν έχουν πρόσβαση σε πόσιμο νερό δεν έχουμε. Και πάμε και παίρνουν με τον πιτόνι από το πηγάδι ένα νερό αμφιβόλου ποιότητας. Βέβαια. Δεν ξέρω, μπορεί να έχουμε μια πάρα πολύ μικρή περίπτωση κάπου στην Ελλάδα, σε ένα χωριό, δεν το γνωρίζω. Αλλά έχουμε και ένα άλλο κράτος, έτσι. Το πιάσα, ναι. Έχουμε άλλο κράτος. Ναι, έχουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Σωτηροπούλου. Εγώ σας ευχαριστώ. Για το παράθυρο στον πλανήτη που μας δημιουργήσατε, έτσι. Ένα μικρό παραθυράκι στο στούντιο και είδαμε λίγο, κρυφοκοιτάξαμε λίγο Ρουάντα. Το άλλο μας ταξίδι θα είναι για γονείς με παιδιά, να ξέρετε. Α, μη μου τα λέτε αυτά. Δεν μου είπατε κόστος όμως και εκεί λίγο. Τα προσαρμόζουμε έτσι. Κοιτάξτε, θα σας πω, ένα μέσο κόστος, χωρίς το εισιτήριο, το οποίο εξαρτάται από την αεροπορική και την περίοδο κτλ. Ένα μέσο κόστος είναι γύρω στις 2.500 για 9 μέρες. Εντάξει, έγινε. Έτσι. Με τα πάντα. Και με το παιδί. Όχι, με το άτομο. Αλλά όταν είναι για παιδί θα δούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.